Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Οι πρώτοι παίκτες για σήμερα είναι ο Μάριος και ο Ντάνος. Ένα δυνατό παιχνίδι από το ξεκίνημα σε έναν δυνατό στίβο μάχης. Έτοιμοι! Έφυγαν οι δύο παίκτες. Εύκολα κάτω από το πρώτο εμπόδιο. Και τώρα πάνε για την μεγάλη κατασκευή και με τα σκοινιά που περνάνε γρήγορα. Και φτάσανε στο πάζλ. Το πάζλ που έχουμε πει πολλές φορές ότι είναι ένας αστάθμητος παράγοντας. Μπορεί να βγάλει κάποιο παίκτη μπροστά, μπορεί κάποιος που ήταν ήδη μπροστά να καθυστερήσει, να μείνει πίσω. Τώρα που ο Ντάνος ενώ έφτασαν μαζί οι δύο παίκτες, τελείωσε πρώτο στο δικό του πάζλ και τώρα πάνε στο επόμενο εμπόδιο όπου θα πρέπει να περάσουν από όλα αυτά τις μικρές βάσεις μέχρι να φτάσουν στο δεύτερο πάζλ και φτάνουν και πάλι μαζί. Οι δύο παίκτες πηγαίνουν καλά. Από τους πάγκους βέβαια των υπόλοιπων παικτών ακούμε κάποια υποστήριξη. Είναι λογικό ασχέτως του αγώνισμα να έχει γίνει ατομικό. Από ένα δισκάκι έχουν βάλει τώρα οι δύο παίκτες. Τώρα ο Μάριος βάζει και το δεύτερο, έχει βάλει και ο Ντάνος το δεύτερο. Πρώτος όμως βάζει με μισό δευτερόλεπτο διαφορά ο Μάριος το δικό του δισκάκι. Κρατάει τις 5 του ζωές, ο Αγγελόπουλος πλέον κατεβαίνει στις 4. Βασάλο Σάρα, δεν παίζω. Έχω κόμπλεξ. Κωνσταντίνε, όπως θες, να είσαι υπότης. Το πρώτο εμπόδιο, αυτό με τους στήλους, το πέρασε πάρα πολύ καλά. Το δεύτερο άγγισε λίγο. Δεν μπήκα ανάποδα, γι' αυτό. Εντάξει, όταν παίζεις πρώτη φορά το run πρέπει να... Κόλλησα και λίγο στο πρώτο το puzzle. Έκανα λάθος σε μια κίνηση, αλλά... Το puzzle ήσουν έτοιμος πρώτος. Κόλλησα λίγο. Έκανα λάθος στο ανθρωπάκι.